καλόγερος της Άκωβας, ο μοναχός Γεράσιμος Τοπιντζής, ο οποίος ενσάρκωνε με το παρουσιαστικό του την άκρα ταπείνωση. Ήταν μια χειμωνιάτικη Κυριακή του 1959. Ήμουνα 14 χρονών, μαθητής γυμνασίου. Έκανε τσουχτερόκρυο. Άργησα λίγο να πάω στην εκκλησία. Χώθηκα γρήγορα στο ιερό για να αναλάβω τα καθήκοντά μου. Φοβόμουν μήπως με μαλώσει ο παππούλης που άργησα. Δεν είχε ακόμα φέξει και τα καντήλια και τα λιγοστά κεριά φώτιζαν αχνά τα ελαρά πρόσωπα του παππούλη, του ψάλτη και των εικόνων του τέμπλου. Λίγα κάρβουνα που έφερνε από το σπίτι ο παππούλης για να φτιάνουμε το ζέο και να ζεσταίνουμε τα χέρια μας ψευτολαμπύριζαν κι αυτά, ενισχύοντας λίγο το φως των καντηλιών και των ελάχιστων κεριών. Ο παππούλης έκανε την προσκομιδή. Ο Μπαρμπαβαγγέλης διάβαζε στο ψαλτήρι σιγανά και μονότονα τον εξάψαλμο και ήταν το διάβασμα εκείνο σαν γλυκό νανούρισμα που μου έφερνε υπνηλία και έκλειναν άθελα τα βλέφαρά μου. Κάποια στιγμή έκανα βουτιά και παραλίγο να πέσω με τα μούτρα στη φωτιά. Ταράχτηκα και τινάχτηκα όρθιος για να ξαγρυπνήσω. Δεν με κατάλαβε ούτε ο παππούλης που σκυμμένος δίπλα στην προσκομιδή μουρμούριζε ατελείωτες ευχές. Πέρασαν λίγα λεπτά και σήκωσα το βλέμμα μου προς το μεσημβρινό παράθυρο του ιερού που αχνόφεγγε καθώς το παγωμένο λυκαβιές παραχωρούσε τη θέση του στη βιαστική χειμωνιάτικη ημέρα. Είδα τότε στην άλλη άκρη του ιερού μία ασάλευτη ανθρώπινη φιγούρα με χαρακτηριστικά που παράπεμπαν στους σκελετωμένους ερημίτες, τις μορφές εκείνες που έβλεπα μόνο σε μερικές εικόνες. Στέκονταν σε στάση προσευχής και ήταν στραμμένος προς τη μεγάλη κόγχη του ιερού που ήταν τοποθετημένος ο εσταυρωμένος Χριστός. Ώσπου να συνέλθω από την έκπληξη, θεωρούσα το πλάσμα εκείνο πραγματικό Άγιο που ήρθε από τον Παράδεισο για να παραστεί στη Θεία Λειτουργία. Όταν συνήλθα λίγο και ηρέμησα, θυμήθηκα ότι εκείνο το θεϊκό πλάσμα το είχα ξαναδεί πάνω σε ένα δύνατο γαϊδουράκι να περνάει από το χωριό μου το σταυροδρόμι Γορτινίας. Έλεγε μάλιστα ότι ήταν συγγενής με τον παππού μου, τον Γεροπλιώτα. Ναι, ήταν ο μοναχός Γεράσιμος Τοπιντζής από το γειτονικό χωριό, το Βυζίκι. Καθώς κοίταζα προς το μέρος του αποσβολωμένος, έστρεψε και μου χάρισε ένα πομιδίαμα που με έφερε στα ίσια μου. Με γαλήνεψε και σκόρπισε μέσα μου μια τρυφερή ικανοποίηση που τη θυμάμαι ακόμα. Ο Άγιος Γεράσιμος Τοπιντζής ενέπνεε απόλυτο σεβασμό στους χωριανούς του και στους κοντοχωριανούς του. Ήταν άσπυλος στη ζωή του και είχε αφιερωθεί από την νεανική του ηλικία στο Θεό. Λιτοδίαιτος στο έπακρο, λιπόσαρκος στα όρια του είναι. Πραγματικός νηστευτής, άκακος, ακτήμονας, αγνός, πρότυπο ασκητή. Δεν ήξερε γράμματα. Ίσα που τα κατάφερνε να γράφει κάτι με δυσκολία. Τα λόγια του όμως είχαν σοφία και πειθό. Σου αποσπούσε αμέσως τη συμπάθεια και σου δονούσε λεπτές χορδές της καρδιάς. Ενσάρκωνε με το παρουσιαστικό του την άκρα ταπείνωση. Τον αποχωριζόσουν και επί πολύ ένιωθες ότι κάτι πήρες από τη συνάντηση. Ο Άγιος Γεράσιμος Τοπιντζής πρόσεχε να μην πατάει τα μυρμήγκια. Τα ποντίκια που έπιανε στη φάκα τα έβαζε σε ένα τσουβάλι και τα πήγαινε μακριά από το κελί του και τα ελευθέρωνε. Τα περισσότερα χρόνια της ασκητικής του ζωής τα πέρασε στο μικρό κελί του στον Ευαγγελισμό της Θεοτόκου, στο κάστρο της Άκωβας, 2-3 χιλιόμετρα από τη γενέτειρά του, το Βυζίκι Γορτινίας. Στο Ρώσικο καθίδρυμα κάπου στην Ηλιούπολη που φιλοξενήθηκε μετά τον κλονισμό της υγείας του και την αδυναμία του να συνεχίσει τη μοναχή ζωή στην Άκωβα, η προσευχή του ήταν αδιάλειπτη. Το νέο κελί το είχε καταδιακοσμήσει με τις εικόνες όλων των Αγίων. Θύμιζε ιερή σύναξη κάπου ψηλά στο βασίλειο των ουρανών. Έτσι φανταζόταν τον Παράδεισο και τον βίωνε, ως την ώρα της κοίμησής του, το Φλεβάρι του 2002, μετά από την οποία πέρασε την πύλη του και τον βιώνει πραγματικά στην απέραντη αιωνιότητα.